Γεια σας φίλοι και φίλες. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Code à la Greek, όπου θα ασχοληθούμε με το front-end development, τις γλώσσες και τα εργαλεία που χρειαζόμαστε για να δημιουργήσουμε ό,τι βάζει η φαντασία μας. Αν θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι, πατήστε subscribe και like στα βίντεο. Αυτό είναι ένα εισαγωγικό βίντεο σε μια σειρά από tutorials σχετικά με το HTML, τη γλώσσα που χρησιμοποιείται στο web για να εμφανίσει τις ιστοσελίδες. Κάθε ιστοσελίδα είναι βασικά ένα έγγραφο. Οπότε θεωρητικά μπορείτε να ανοίξετε ένα αρχείο στο Notepad ή στο Office, να γράψετε κάτι, αυτός είναι ένας τίτλος, αυτή είναι μια παράγραφος, και άμα το σώσετε ως HTML file, ο browser μπορεί να το διαβάσει. Όμως δεν ξέρει τι διαβάζει. Βλέπετε τα βάζει όλα σε μια σειρά, χωρίς να ξέρει αυτός είναι ο τίτλος, αυτή η παράγραφος, δεν καταλαβαίνει. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιούμε το HTML, που είναι μια markup γλώσσα, δηλαδή λέει στο browser τι είναι αυτό που γράφουμε. Στην αρχή έχει το head που περιέχει metadata. Για παράδειγμα, ο τίτλος Hello World είναι ο τίτλος της ιστοσελίδας. Και από κάτω στο body είναι ό,τι του προσθέτουμε εμείς. Ήτα 1, H1, αυτός είναι ένας τίτλος, P, αυτή είναι μια παράγραφος. Και άμα σώσουμε αυτό έτσι γραμμένο ως HTML file και το ανοίξουμε στο browser, θα το διαβάσει όπως πρέπει να το διαβάσει. Αυτός είναι ένας τίτλος με μεγάλα γράμματα και μαύρα και από κάτω είναι παράγραφος. Όμως είναι πολύ δύσκολο να γράφουμε στο Notepad HTML αρχεία. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε ειδικές εφαρμογές. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το Visual Studio Code, όπου μπορούμε να γράψουμε HTML, CSS, JavaScript, ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να το σώσουμε, έχει source control για να ελέγχουμε τα αρχεία μας, να τα ανεβάζουμε στο cloud. Μπορείτε να το κατεβάσετε από την ιστοσελίδα, θα τη βάλω στην περιγραφή το link. Επίσης GitHub, μπορείτε να κάνετε sign up, είναι μια πλατφόρμα όπου μπορείτε να ανεβάσετε τον κώδικα σας και είναι στο cloud και συνδέεται με το Visual Studio Code, οπότε είναι πολύ εύκολο να διαχειριστείτε τα αρχεία σας και άμα ανεβάσετε κάποια ιστοσελίδα στο ίντερνετ, μέσω GitHub είναι πολύ εύκολο να στείλετε τον κώδικα από τον υπολογιστή σας στο server. Αργότερα, όταν ξεκινήσουμε να ασχολούμαστε με το JavaScript, θα χρησιμοποιήσουμε Node.js, που είναι ένα περιβάλλον στο οποίο τρέχουν άλλα προγράμματα. Μπορείτε να κατεβάσετε Node.js και Visual Studio Code στον υπολογιστή σας και με αυτά μπορούμε να ξεκινήσουμε. Happy coding και τα λέμε!